να πάρω έτσι μια πρωτοβουλία. Δεν ξέρω αν αυτό μπορεί να ισχύσει. Κύριε Δήμαρχε του Ηρακλείου, το Ηράκλειο είναι μια από τις 4 μεγαλύτερες πόλεις της χώρας. Ήδη, ας πούμε, στην Αθήνα, τη Θεσσαλονίκη και την Πάτρα έχουν δημιουργηθεί τα λεγόμενα μέγα εμβολιαστικά κέντρα. Θα μπορούσε αυτό να γίνει και στο Ηράκλειο? Κύριε καθηγητά, θα μπορούσε αυτό να γίνει στο Ηράκλειο? Προφανώς και θα μπορούσε. Η Θεσσαλονίκη, η Αθήνα, η Πάτρα έχουν κάνει τέτοιο εμβολιαστικό κέντρο και τα αποτελέσματα ήταν εξαιρετικά. Οι άνθρωποι σε συνθήκες υψηλού πολιτισμού εμβολιάζονται με κάλυψη υγειονομική άψογη και με ταχύτητα πολύ μεγάλη. Νομίζω λοιπόν ότι αν θελήσουν οι αρμόδιοι φορείς, θα μπορούσε να γίνει ένα τέτοιο. Έχουμε χώρους. Κύριε Δήμαρχε, κύριε Λαμπρινέ, νομίζω ότι υπάρχουν τέτοιοι χώροι στο Ηράκλειο, στην πόλη, στον αστικό ιστό, πάρα πολύ, που θα μπορούσε να γίνει μια μεγάλη, σε ένα μεγάλο χώρο, να γίνουν 20-30 γραμμές που ο κόσμος θα πάει με αξιοπρέπεια και θα εμβολιάζεται για να επιταχύνουμε τον εμβολιασμό. Άρα, να υποθέσω ότι κάνετε πρόταση στον Δήμαρχο, αν μπορεί να παραχωρήσει έναν χώρο για να δημιουργηθεί ένα μέγα εμβολιαστικό κέντρο, ναι, στο Ηράκλειο. Κύριε Δήμαρχε, το βλέπετε θετικά αυτό? Απολύτως. Το βλέπω απολύτως θετικά. Μήπως εννοείται, κύριε Γκίκα, το Παγκρίτιο στάδιο, ένα τέτοιο χώρο εννοείται? Το Παγκρίτιο θα μπορούσε να είναι. Καταρχάς να πω ότι δεν θέλω να πάρω την πατρότητα του θέματος αυτού. Έχω ακούσει διάφορους φορείς οι οποίοι το συζητάνε. Έχω ακούσει και διάφορους συναδέλφους που το συζητάνε και, εν πάση περιπτώσει, γιατί όχι. Δεν εννοώ κάτι, εννοώ αυτό το οποίο θα επιλέξει η Δημοτική Αρχή σε σχέση με τους φορείς για να μπορέσει να συγκεντρωθεί όλο το... Άρα, κύριε Δήμαρχε, τι θα μπορούσαμε να κάνουμε ως προς αυτό? Γιατί νομίζω ότι και η εξαιρετική δουλειά που κάνει η κυρία Μπορμπουδάκη με τα εμβολιαστικά κέντρα, αλλά και όλοι οι άνθρωποι που ασχολούνται με αυτά, δεν νομίζω να θέσει εμπόδιο. Ίσα ίσα χαρά θα είναι για την υγειονομική περιφέρεια Κρήτης να παραχωρηθεί ένας χώρος στο Ηράκλειο, έτσι ώστε να δημιουργηθεί ένα μέγα εμβολιαστικό κέντρο όπως αυτό της Πάτρας, της Θεσσαλονίκης και της Αθήνας. Καταρχήν πρέπει να πω ότι στη συνεργασία με την 7η ΥΠΕ, την περιφέρεια, έχουμε δύο σημεία σταθερά ιδρύσει το τελευταίο μήνα. Ένα στην Πλατεία Ελευθερίας και ένα στην Αγία Κατερίνη. Τα οποία είναι για rapid test, βεβαίως. Τα οποία γίνονται καθημερινώς και δωρεάν τεστ. Η προσέλευση του κόσμου είναι απολύτως ενθαρρυντική. Δεν υπήρχε μέχρι πρότινος προσωπικό για να γίνει και ένα τρίτο σημείο. Και κατά συνέπεια οποιαδήποτε πρόταση που θα μπορούσε να οδηγήσει σε βελτίωση της καταστάσεως είναι από εμάς αποδεκτή και θα την ερευνήσουμε. Το Παγκρίτσιο στάδιο, ας πούμε, είναι ένας χώρος που θα μπορούσε να δημιουργηθεί ένα μέγα εμβολιαστικό κέντρο, επειδή το αναφέρατε. Θα μπείτε στη διαδικασία να δρομολογήσετε κάποιες εξελίξεις, να ζητήσετε από την ΥΠΕ και από τον κύριο Γκίκα να την τρέξετε αυτή, εφόσον μπορείτε να παραχωρήσετε ένα χώρο εκεί ή και στο πολιτιστικό κέντρο, ας πούμε. Βεβαίως, το Παγκρίτσιο στάδιο, ναι, θα μπορούσαμε να συνοηθούμε γι' αυτό με την 7η ΥΠΕ. Μόνοι μας δεν μπορούμε να το κάνουμε, όπως αντιλαμβάνεστε. Αλλά θα το δούμε αυτό τις επόμενες ημέρες κιόλας. Να δούμε αν μπορέσουμε να κάνουμε ένα μέγα εμβολιαστικό κέντρο, παρά το γεγονός ότι οι πληροφορίες που έχουμε εδώ στο Ηράκλειο είναι ότι όλα τα κέντρα που είναι στο Βενιζέλιο, στο Παγνί και στην περιφέρεια λειτουργούν περίφημα, άψογα. Βεβαίως και κανείς δεν το αφισβητεί αυτό. Αλλά φανταστείτε τι απογείωση θα είναι για τους εμβολιασμούς για μια πόλη όπως το Ηράκλειο. Ναι, θα πρέπει να μας απαντήσει η ΥΠΕ από αυτού. Εάν μπορεί βέβαια να διαθέσει τον ανάλογο αριθμό εμβολίων που θα είναι ανάλογο με τον αριθμό προσελεύσεως των υποεμβολιασμών συμπολιτών. Μάλιστα. Κύριε Γκίκα. Ακριβώς. Κύριε Λαμπρινέ, επειδή ξέρω ότι έχετε άριστη συνεργασία με την ΥΠΕ και ότι η συνεργασία αυτή έχει παράξει πολύ καλά αποτελέσματα και επειδή το θέμα αυτό το οποίο μπήκε στο τραπέζι μάλλον τελείως
χωρίς πρόβλεψη. Ήταν αυθόρμητα μου ήταν βγήκε. Κάτι αυθόρμητα από τη συζήτηση. Θα μπορούσε αυτό να γίνει κάπως. Η λογική θα ήταν, αν ήθελε κανείς να βρει μια λογική, να μαζευτούν όλα μαζί και ο κόσμος να μην πάει να μην διασπείρεται και να πάει εδώ, εκεί, παραπέρα και να είναι στο κέντρο της πόλης και να υπάρχει πλήρης υγειονομική κάλυψη. Μάλιστα. Σε όλο αυτό το πληθυσμό. Επιβεβαιώνω βέβαια ότι αυτή τη στιγμή ο τρόπος με τον οποίο γίνεται ο εμβολιασμός, γιατί συμμετέχω και εγώ στον εμβολιασμό, είναι άψογος, εξαιρετικός. Έχουμε πάρει συγχαρητήρια από τον καθένα προσωπικά και δεν μιλάμε για τους φορείς, μιλάμε για τον καθένα που έρχεται. Κύριε καθηγητά,